Σε μια ιστορία που έχει κεντρήσει την περιέργεια τόσο του κοινού όσο και της επιστημονικής κοινότητας, η Σάρλοτ, ένα Αλάχη, που ζει στο ενιδρίο και εργαστήριο Καρχαριών, στη Βόρεια Καρολίνα έχει γίνει αντικείμενο γοητείας αφού έμεινε έγκυος χωρίς να έρθει σε επαφή με κάποιο αρσενικό σύντροφο. Η παρθενογένεση μια μορφή αγένους αναπαραγωγής όπου ένας απόγονος παράγεται από ένα θηλυκό χωρίς τη γενετική συμβολή ενός αρσενικού είναι ένα σχετικά σπάνιο αλλά γνωστό φαινόμενο στο ζωικό βασιλείο. Καταγεγραμμένη σε περίπου 70 είδη συμπεριλαμβανομένου του δράκου του Κομόντο, αυτή η αναπαραγωγική στρατηγική επιτρέπει την παραγωγή γενετικά διαφορετικών απογόνων υπό ορισμένε συνθήκε, ενδεχομένω ω μηχανισμό επιβίωση σε απομονωμένα περιβάλλοντα. Ο Ντέμιαν Τσάπμαν, ειδικό σε θέματα καρχαριών, τοποθετήθηκε σχετικά με τι αχαλήνοτε οικασίε που περιβάλλουν την πατρότητα των αγέννητων απογόνων τη Σάρλοτ. Απορρίπτοντα την ιδέα τη αναπαραγωγή μεταξύ διαφορετικών ειδών, ιδίω μεταξύ ενό σαλαχιού και ενό καρχαρία, ω βιολογικά απίθανη, ο Τσάπμαν παρομοιάζει τι πιθανότητε ενό τέτοιου γεγονότο με εκείνε τη εμπλοκή μυθικών ή θρηλυκών μορφών. Η δήλωση αυτή υπογραμμίζει τα διακριτά βιολογικά εμπόδια που εμποδίζουν την αναπαραγωγή μεταξύ ειδών, υπογραμμίζοντα την ανάγκη για επιστημονική εξήγηση που να βασίζεται σε γνωστέ βιολογικέ διαδικασίε. Η περίπτωση της Σάρλοτε γύρει την ενδιαφέρουσα πιθανότητα ότι τα σαλάχια όπως και οι μακρινοί συγγενείς τους μπορεί επίσης να διαθέτουν την ικανότητα παρθενογένεσης. Ενώ το φαινόμενο αυτό έχει παρατηρηθεί και σε άλλα είδη σαλαχιού, η επιβεβαίωση μια τέτοια αναπαραγωγική στρατηγική στα σαλάχια θα σηματοδοτούσε μια σημαντική προσθήκη στην κατανόηση τη θαλάσσιας βιολογία και των εξελικτικών στρατηγικών που χρησιμοποιούν αυτά τα πλάσματα. Οι επιπτώσει τη παρθενογέννηση στου καρχαρίε και τα σαλάχια, πέρα από το ότι αποτελούν ένα συναρπαστικό αντικείμενο μελέτηση, υποδηλώνουν πολύπλοκου εξελικτικού μηχανισμού που επιτρέπουν στα είδη να προσαρμόζονται και να ευδοκιμούν σε ποικίλα και μερικέ φορέ απομονωμένα περιβάλλοντα.